Λοιπόν, εξουσιοδοτημένος να παίρνει τα χρήματα των επιχορηγήσεων από τον ΟΠΑΠ για τους 6 αυτούς συλλόγους είναι ο δικηγόρος Γιώργος Φελούκας. Μας λέει ότι συνεργάζεται εδώ και χρόνια με την Ομοσπονδία και από εκεί πήρε την εντολή να αναλάβει τους 6 συλλόγους, τους 6 μαϊμουδοσυλλόγους. Που δεν είναι μόνο 6, αλλά θα έρθουν και άλλα στοιχεία. Και κανένας πραγματικός υπάρχει να ήξερε ότι ήταν μέσα από περιέργεια, δηλαδή. Όχι, βέβαια. Δηλαδή τα παίρνει η Ομοσπονδία για λογαριασμό. Ο δικηγόρος για λογαριασμό. Κατέληξαν. Μακή, τα παίρνει η Ομοσπονδία για λογαριασμό των σωματείων. Τώρα θα δείτε. Των Περιμένετε λίγο. Τα μέλη και τους προέδρους τους δεν τους γνωρίζει, μας λέει ο κύριος Φελούκας. Αλλά επιβεβαιώνει το γεγονός ότι είναι ο άνθρωπος που έπαιρνε τις δίγραμμες επιταγές από τον ΟΠΑΠ. Οι πρόεδροι των ανύπαρκτων διοικητικών συμβουλίων των αθλητικών συλλόγων που έχουν έδρα τη Χαλκιδική εξουσιοδοτούν τον δικηγόρο Φελούκα Γεώργιο, κάτοικο Αθηνών, ώστε να κάνει τη διαδικασία για τη χορήγηση αφημί, να υπογράφει αντί αυτών σε όλα τα απαραίτητα έντυπα και δηλώσεις και να κάνει οτιδήποτε άλλο χρειαστεί. Ο κ. Φελούκας έχει με λίγα λόγια το δικαίωμα να χειρίζεται όλες τις υποθέσεις των συλλόγων και βέβαια να παραλαμβάνει και τις επιχορηγήσεις αυτών από κρατικά κονδύλια. Αυτοί οι σύλλογοι κάποια στιγμή μεταφέρθηκαν στη Χαλκιδική εδώ και πολλά χρόνια. Και από εκεί και πέρα, επειδή ήταν πελάτες μου από πριν, αυτοί οι οποίοι τους χειριζόντουσαν, μου στέλνανε εμένα κάποια χαρτιά για να κάνω κάποιες δουλειές στην Αθήνα. Αυτό ξέρω μόνο, δεν ξέρω κάτι άλλο. Όχι, δεν ξέρω, πέρα από τα ονόματα που βλέπω στα χαρτιά που μου στέλνανε, δεν ξέρω κανέναν προσωπικά. Εγώ ποτέ το χαρτί το ξέρω πολύ καλά, αλλά εγώ προσωπικά ουδέποτε πήγα σε καμία τράπεζα να κινήσω οποιοδήποτε λογαριασμό από αυτούς που είχαν δημιουργηθεί. Εντολή εσείς από ποιον είχατε για να αναλάβετε αυτούς τους συλλόγους? Δεν μου δόθηκε συγκεκριμένη εντολή από κάποιον. Με πήραν την τηλέφωνο από το γραφείο της Ομοσπονδίας και μου είπαν, κύριε Φελούκα, επειδή έχουμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε μια δουλειά. Εγώ έπαιρνα δίγραμμες επιταγές και πήγαιναν και τις κατέθετα στο λογαριασμό των συλλόγων. Όπως ξέρετε ότι γίνεται αυτό το πράγμα, έτσι γίνεται. Τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια, έτσι. Από τον ΟΠΑΠ. Από τον ΟΠΑΠ, βεβαίως. Και για του λόγου του αληθές, δείτε τα χαρτιά που προσκόμισε ο εξουσιοδοτημένος δικηγόρος ώστε να παραλάβει 2 επιδοτήσεις από τον ΟΠΑΠ για ένα από τους 6 συλλόγους που είναι φάντασμα. Ο δικηγόρος έδωσε όλα τα απαραίτητα έγγραφα ώστε να εγκριθεί η χορηγία του ΟΠΑΠ. Άλλωστε, στα χαρτιά οι σύλλογοι υπάρχουν, αλλά μόνο σε αυτά. Το αποτέλεσμα δεν θα γινόταν να μην ήταν θετικό. Ο ΟΠΑΠ, ακολουθώντας τις νόμιμες διαδικασίες και αφού είχε στη διάθεσή του όλα τα απαραίτητα έγγραφα, ενέκρινε την πρώτη χορηγία για τον Αθλητικό Σύλλογο Πυγμία Μαρουσίου. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ενημερώσουμε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΠΑΠ ΑΕ ενέκρινε την οικονομική ενίσχυση ποσού 5.000 ευρώ. Λίγους μήνες αργότερα έρχεται η δεύτερη χορηγία για τον ίδιο σύλλογο φάντασμα. Άλλωστε, όλα τα δικαιολογητικά δικαιολογούσαν απόλυτα τις χορηγίες του ΟΠΑΠ. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ενημερώσουμε ότι το Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΠΑΠ ΑΕ ενέκρινε οικονομική ενίσχυση ποσού 10.000 ευρώ. Ωραία πράγματα, έτσι. Εντυπωσιακά πάντως. Ναι, είναι ο Όταν τρόπος... ο ερασιτεχνικός αθλητισμός πονάει παντού, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Δεν παίρνει μία δραχμή. Οι πρόεδροι όλων των ομάδων των ερασιτεχνικών από την τσέπη τους υποστηρίζουν τα σωματεία. Και στον Πειραιά έχουμε πάρα πολλά τέτοια. Λέτε τέτοια. Αφήστε, γιατί έχω κι εγώ. Πρόεδρος σε ερασιτεχνική ομάδα. Δεν υπάρχει ούτε ένας ενεργός σύλλογος που να έχει λάβει χρήματα. Κανένας σύλλογος. Ενεργός σύλλογος της Ομοσπονδίας. Πηγαίνουν στις τσέπες κάποιων επιτίδιων με πλαστογραφίες. Αυτό είναι όχι μόνο προκλητικό, είναι εξοργιστικό. Υπάρχουν δηλαδή σύλλογοι ενεργοί που οι δάσκαλοι τους και οι προπονητές τους κάνουν 30 δουλειές για να συντηρούν τα 30 παιδιά από τα οποία τα 15 δεν πληρώνουν. Για να μην φτάσουν στα ναρκωτικά και να τα σπάνε αυτά τα παιδιά, έτσι. Με ηλικιότητες. Κύριε Ρέντι, είστε εκδότης του περιοδικού Νοκάουτ, έτσι. Έχω πολλούς ρόλους. Σήμερα έχω έρθει σαν εκδότης και παρουσιαστής αντίστοιχης εκπομπής. Είμαι και ιδρυτικό μέλος της Ομοσπονδίας και προπονητής, πλην του παράγοντα. Όταν σε μια προεκλογική περίοδο πριν από χρόνια κάναμε μια έρευνα, είχαμε βρει, θυμάμαι στην Καστοριά τότε, πόσους συλλόγους μαϊμού που επιδοτούνται και επιχορηγούνται και έπαιρναν χρήματα σύλλογοι σφραγίδα, χωρίς να έχουν κανένα. Όλα αυτά είναι ένα παιχνίδι προεκλογικό, χρήματα από το Δημόσιο Κορβανά και από το Υπουργείο Πολιτισμού. Το Υπουργείο Πολιτισμού. Το αμαρτωλό Υπουργείο Πολιτισμού. Δείτε, εκτός από το δικηγόρο που ακούσατε, τον κύριο Φελούκα, εκτός από το δικηγόρο, μια άλλη κυρία, η κυρία Λία, δεν λέμε το επώνυμό της προς το παρόν,
ήταν επίσης εξουσιοδοτημένη να παίρνει τις επιδοτήσεις ως γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Kickboxing. Σήμερα δεν είναι. Εσύ την ξέρεις την κυρία Λία. Ακουστά. Και πρέπει να είχαν και πλαστές ταυτότητες, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Δηλαδή είναι πολύ διαβρωμένο ολόκληρο το σύστημα. Ποιος έπαιρνε τελικά. Ο δικηγόρος κατέθετε. Με πλαστή ταυτότητα. Έπαιρνε τελικά όμως. Επιτρέπετε λιγάκι. Η κυρία Λία δεν παίρνει επιδοτήσεις από τον ΟΠΑΠ. Είναι οι δικαιούχος των λογαριασμών. Ναι. Όλοι οι σύλλογοι, να εξηγήσω τι γίνεται, αυτοί που είναι στη Χαλκιδική, θέλουν κάποια στιγμή να ρίξουν λογαριασμό στην τράπεζα. Γιατί οι δίκαμε επιταγές δεν εισπράττουν διαφορετικά. Έτσι λοιπόν, επειδή δεν έχουμε τράπεζες στη Χαλκιδική, και ρωτώ έχουμε γιατί έχω κάποια αντιπιότητα. Οι δίκαμε σε ποιανού το όνομα είναι. Μισό λεπτάκι λίγο. Στο όνομα του συλλόγου. Έτσι λοιπόν, όλοι αυτοί οι σύλλογοι λοιπόν έχουν ανοίξει λογαριασμούς, αλλά όχι στη Χαλκιδική, αφού δεν υπάρχουν τράπεζες στη Χαλκιδική, αλλά σε ένα συγκεκριμένο υποκατάστημα του Πειραιά, νομίζω. Γιατί δεν έχει τράπεζα στη Χαλκιδική. Είναι λίγο πρωτόγονο. Όχι, δεν έχω πάει στη Χαλκιδική. Το λέω για αστείο. Το λέω για αστείο. Όλοι λοιπόν οι σύλλογοι τη Χαλκιδική, προσέξτε λιγάκι να καταλάβετε τι γίνεται. Όχι, αστείο. Επειδή έχω ξοδέψει πάρα πολύ χρόνο για να βρω. Γιατί μπλέκεται το όνομά μου, των γονιών μου, του αδερφού μου κτλ. Ο Δίτης ο Κώστας. Λοιπόν, όλοι λοιπόν οι σύλλογοι τη Χαλκιδική. Είναι ο Γιώργος Τοκταρής. Και όλοι αυτοί οι ανυποψίαστοι άνθρωποι ανοίγουν λογαριασμούς σε τράπεζα των Αθηνών ή του Πειραιά, στη Eurobank, στο ίδιο υποκατάστημα. Προφανώς δεν υπάρχουν τράπεζες στη Χαλκιδική, έτσι, ή κάτι δεν πάει καλά. Παρ' όλα αυτά λοιπόν έχουν δικήσει, υποτίθεται, προέδρους, ταμεία κτλ. Εξοδούν όλοι τα ίδια άτομα για να δεσμεύουμε τη γραφή τους και να εισπράττουν τα χρήματα. Εκεί εμπλέκεται η κυρία Λία λοιπόν μας είπε να εισπράττει τα χρήματα της τράπεζας. Γνώριζε τα ονόματα των συλλόγων και είχε εξουσιοδοτηθεί για αυτή τη δουλειά με εντολή του Κυριάκου Κρητικόπουλου. Μας λέει επίσης, μας δείχνει και την τραπεζική απόδειξη που είχε την εντολή να παραλαμβάνει τα χρήματα από τους λογαριασμούς των συλλόγων και να τα καταθέτει στον προσωπικό λογαριασμό του κυρίου Κυριάκου Κρητικόπουλου. Αυτά είναι απίστευτο. Πώς θα έπαιρνε επομένως. Στον εισπράκτορα. Πρόεδρε των Ομοσπονδιών κάνουν. Εκτός από το δικηγόρο, εξουσιοδοτημένη για να διαχειρίζεται τους λογαριασμούς των 6 αθλητικών συλλόγων που είχαν έδρα τη Χαλκιδική, ήταν και η μέχρι πρότινος γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Kickboxing. Υπήρξαν σύλλογοι, είναι σύλλογοι της Ομοσπονδίας, τουλάχιστον μέχρι όταν ήμουν εγώ στην Ομοσπονδία ως γραμματέα. Εσύ τους γνωρίζεις, τους σύλλογους δηλαδή, την ύπαρξή τους, τους ανθρώπους του Διοικητικού του Συμβουλίου? Τους ανθρώπους του Διοικητικού Συμβουλίου όχι, τους γνωρίζω σαν επωνυμία συλλόγων, διότι ήταν αθλητικοί σύλλογοι της Ομοσπονδίας. Δηλαδή, ούτε η γραμματέας της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας γνώριζε κάποιον από τους προέδρους ή από το ΔΣ των 6 συλλόγων. Ωστόσο, την είχαν εξουσιοδοτήσει. Οι σύλλογοι αυτοί, από όσο γνωρίζω, με είχαν εξουσιοδοτήσει προκειμένου να λαμβάνω τα χρήματα για λογαριασμό τους από διάφορες επιχορηγήσεις. Οι οποίες κυρίως ήταν από πού? Δεν γνωρίζω συγκεκριμένα, πιθανόν και κρατικές, πιθανόν και ιδιωτικές, δεν το γνωρίζω αυτό. Σε είχαν εξουσιοδοτήσει χωρίς να τους ξέρεις, υπήρχε κάποιος συνδετικός κρίκος που σε είχε εξουσιοδοτήσει, σου είχε δώσει μια εντολή γι' αυτό? Βεβαίως, ο κ. Κρητικόπουλος μου το είπε ότι οι σύλλογοι αυτοί με έχουν εξουσιοδοτήσει, εμένα και τον δικηγόρο, κάποιο δικηγόρο, προκειμένου να λαμβάνουμε χρήματα για λογαριασμό του συλλόγου. Εγώ πήγαινα λοιπόν με τη σφραγίδα του συλλόγου στην τράπεζα και από το λογαριασμό του συλλόγου, αποδεικνύοντας ότι είμαι εγώ η δικαιούχος, μετέφερα τα χρήματα αυτά απευθείας στο λογαριασμό του κυρίου Κρητικόπουλου, όπως ακριβώς και είχα εντολή δική του. Και για του λόγου του αληθές, δείτε τις τραπεζικές αποδείξεις. Στις 18 Πρώτου του 2008, η γραμματέας κάνει ανάληψη από το λογαριασμό του Αθλητικού Συλλόγου Μαχητές Χαλανδρίου, το ποσό των 9.293 ευρώ. Την ίδια ημέρα το δελτίο κατάθεσης αναφέρει ότι κατατέθηκε στο προσωπικό λογαριασμό του κυρίου Κυριάκου Κρητικόπουλου το ίδιο ποσό με την αιτιολογία Μαχητές Χαλανδρίου. Δηλαδή το ποσό που έπρεπε να πάει στον ανύπαρκτο Αθλητικό Σύλλογο Μαχητές Χαλανδρίου πήγε τελικά στον υπαρκτό Κυριάκο Κρητικόπουλο.